Φάνη μου, Φάνη, άκουσε με παλικάρι μου. Υπάρχει λύση για το πρόβλημά μας, Φάνη. Άκουσε με, Φάνη, μη μου το ξανακλείσεις. Φάνη, Φάνη, Φάνη μου το κλείσες. Μένει, μου το κλείσε, Μένει, τον έχασα το Φάνη μου. Σώπα μόλι θα ξαναγυρίσει. Σκατά θα ξαναγυρίσει, Μένει μου, την ξέρω τη μοίρα μου, τη μαύρη την ξέρω. Μια ζωή κατέμωμένη. Σκάσε μωρή πια. Κατέμω μωρή, κατέμω. Εδώ πλαστικά λουλούδια παίρνω και μου μαραίνονται. Να σου πω, έλα να φας κάτι, έλα να φας κάτι. Δεν θέλω, Μένη μου, δεν θέλω, Μένη μου, να φάω. Το Φάνη μου θέλω, που μαύρη ώρα που ερχόμουν στον ορκομενό να τον εγνωρίσω. Φάνη μου, παλικάρι μου. Αχ, μόλι με τον παλιόβλαχο. Σε παρακαλώ, Μένη, μη μου τον ευρίζεις, μη μου τον λες παλιόβλαχο. Και πώς κάνει να το πω, Village People που τον έλεγες εσύ. Φάνη μου. Αχ, μην κάνεις έτσι καλέ, για πες μου, πες μου. Σου είπε τέλος. Γιατί διαφέρουνε, λέει, οι κόσμοι μας. Αυτός το είπε έτσι επιλέξει. Όχι, φταίει, λέει, που είμαι πρωτευουσιάνα. Ποια πρωτευουσιάνα, καλέ, από τη Λαμία δεν είσαι. Εκτός που η Λαμία είναι πρωτεύουσα νομού, για το Φάνη από τις Τουκαλάτες, η Λαμία βαίνεται Μπρούκλιν. Άκου, το κομπλεξικό. Μωρημένη μου, τι παιδί μου. Το θυμάσαι, κοριτσάρα μου, το θυμάσαι που είχε έρθει τότε να του ράψω το κολαράκι που είχε πέσει από τη φρέζα το μανάρι μου και τον είδα και μου πέσε το βελόνι. Πώς να μην το θυμάμαι καλέ, 4 ράματα χρειάζεται ο Χριστιανός και του βάλεις 22 για να τον επασπατεύεις. Και από εκείνη την ημέρα, μωρή, δεν σηκωθήκαμε, μωρή, από το κρεβάτι. Ποιο κρεβάτι καλέ, αφού στο φορείο τη βγάζατε. Του άρεσε, λέει, που τσουλάει. Ήσουν ακινητικός τύπος, Φάνη μου. Τόσο κινητικός που κίνησε για λίγο. Εγώ η Ρουφιάνα φταίω, εγώ. Τι την ήθελα την αλωτρίωση, τι την ήθελα να την εξεστομίσω αυτή τη λέξη. Να τα τώρα, Φάνη μου, να τα μοιρώνω. Μην κάνεις έτσι. Πες μου τώρα τι θα κάνεις. Τώρα. Μενιέ, Ναι. το πήρα απόφαση, Μενιέ. Θα πάω στους γιατρούς χωρίς σύνορα. Ναι, να σου δώσω εγώ τώρα λιγάκι ριζότο μισοριαστής και δεν πειράζει, πας αύριο, Δεν το θέλω το ριζότο, Μένη. Το Φάνη μου θέλω. Ποιος είναι, καλέ. Μωρή, Μένη, ο Φάνης. Ο Φάνης. Γύρισε, μωρή. Γύρισε. Είμαι καλή. Έλα, Φάνη. Ελάτε γρήγορα. Έχουν μια κυρία που της πάσαν τα νερά έξω. Χριστέ μου, καλή τέτοια ώρα. Και εμείς τι θέλετε να κάνουμε. Γιατί δεν είστε. Κάντε λίγο γρήγορα με το κάνει στον περιβολικό. Εγώ δεν είμαι μέα, κυρία μου. Ουρολόγος είμαι, να την πάτε στη λιβαδιά. Για σπέβουμε, αυτό κάνουμε. Καλέ κυρία Μαρίνα μου, μόρια είσαι. Ευχαριστώ, αλλά κάντε κάτι. Τα μαλλιά δεν είναι δικά της, πώς το λέγες. Σιγά μην ήτανε, μωρή. Τι μη φωνάς, έτσι τρομάζω, καλέ. Πονάω. Πόνα από μέσα. Τι έκανε να πονάει από μέσα του. Ναι, μωρή, εμένα για το Φάνη μου. Δεν παράτα σχέση έχει και ο Φάνης. Κάνε κάτι. Μην μου φωνάζεις, μην μου φωνάζεις. Και εγώ ταραγμένη είμαι, τι νομίζεις. Σπασμένα είναι τα νεύρα μου, να, δεν τα βλέπεις τα χέρια μου πώς πάνε. Δεν τα βλέπεις τα χέρια μου πώς πάνε. Τι να σου κάνω κι εγώ, κυρά μου. Δεν είμαι με ουρολόγος, είμαι. Μάνα! Παιδί μου, τι είναι, παιδί μου. Πάρε μου εδώ πέρα, από την άσχετα μέσα κατέβει. Να μου κάνεις τη χάρη, είμαι λίγα καλός το πήρα, αλλά τώρα κάνω το αγροτικό μου. Τι να ξέρω κι εγώ από αυτά. Έλα καλέ, πάρε λίγο νερό. Δεν το κάνω το νερό. Να πνίξω το παιδί μου αυτή. Δεν θα μιλήσω. Λίτσα, μη μιλήσεις. Μην τη συνεχίζετε καλέ, αφού τα είπαμε, την άφησε ο κόμενος. Τι να κάνουμε τώρα. Πεςτε μου εμένα, πεςτε μου τι θέλετε να το κάνω. Ένα γιατρό και κατά προτίμηση να μην τον έχει αφήσει γκόμενά του. Άρε, Φάνη! Ναι, κοπέλα μου, φέρε εκεί πέρα ένα γιατρό. Ακόμα και οι γελάδες πια δεν γεννάνε μοναχές τους. Μωρή, τώρα που το λέει, μήπως να φωνάξουμε τον δαφέρμα τον κτηνίατρο. Ποιο θα φέρουμε καλέ, δεν πέθανε πρόπερση από Καλαζάρ. Από Καλαζάρ. Άρε, Φάνη! Καλέ, τίποτα δεν έχει αυτό. Κονταμάν περιοδικό να μην έχει ένα ρεπορτάζ για τη Γέννα. Το βρήκα. Να σου διαβάσω το ζώδιο, Ταύρος δεν είσαι. Μαμά! Όχι, γιατί τώρα με τον χρόνο η Ταύρη. Χάλια! Μαμά! Βρήκα τη γενική με ευτική. Μπράβο, φέρτε εδώ. Πω, καλέ χοντρό που είναι. Καλά,
Εσύ δεν το έχεις ξαναειδεί? Άλλη μια φορά, αλλά δεν τον πολιάνιξα γιατί δεν ήταν στα σως. Τι κατά ξέρεις πανάθεμα την επιστήμη σου? Να μου κάνετε τη χάρη να με ρωτήσετε για το δερματοφαγοειδή των πτερονίξεων, να σας πω. Για το κετό, συγγνώμη, Χριστό. Μαμά, κάνε κάτι, φοβάμαι. Λοιπόν, θα σε ρωτάω, θα με απαντάς και θα τα βρούμε. Μεγάλο που Μαρή θα το ξεγεννήσει το παιδί. Σας παρακαλώ πολύ, ή θα απαντάει στην επιστήμη ή δεν κάνουμε δουλειά, έτσι. Μαμά. Πάντως ράματα ξέρω να κάνω. Μαμά, Η ερώτηση πρώτη. Ναι. Έχεις μπούκομα στο Πυρηναίο? Μαμά. Από μένα, θέλετε κάτι? Ναι, Μαρή, φέρε ένα καφέ να την ξεμεθύσουμε και μετά βλέπουμε. Άπαπα, όχι καφέ και με γυποταζικιά θα πάθω. Καφέ, μαμά. Θα τα καταφέρουμε, θα τα καταφέρουμε. Μαμά, νομίζω ότι μου σπάσαν τα νερά. Θα τα καταφέρουμε, θα τα καταφέρουμε. Έρχεται, μάνα, έρχεται. Θα τα καταφέρουμε. Αυτό μας έλειπε τώρα. Σήκω, Μαρή. Σήκω και σήκω. Έρχεται, μάνα, έρχεται. Έρχεται. Πώς το λένε το κομμενό της, Μαρή? Φανείο. Σήκω, έλα, σήκω. Ήρθε ο Φάνης, μάνα. Α, λιποθύμησε πάλι. Εσύ τον έφερε στο χορτοβάμβακο. Αχ, δυστυχώς, χορτομάβακας τέλος. Μήπως κάνει το φωτοτυπικό? Ρε να χέσω το εσύ σας. Α, όχι, ξέρετε, λίγο από εξοπλισμό έχουμε πρόβλημα, αλλά από νοσηλευτικό προσωπικό είμαστε θαύμα. Τέλειοι, τέλειοι είμαστε. Το βλέπω. Όχι, όχι, μην κοιτάτε πολύ υποτίμηση. Δεν είναι τίποτα. Είναι που άλλαξε ο υπουργός Λύκου μόλι και πήγε ο Φαρμάκης. Και μόνο από το όνομα να καταλάβεις τον υπουργό που διάλεξε ο Σιμίτης τι εκτίμηση έχει στην υγεία. Ήρθες, Βάνια μου. Ξύπνησε. Ωραία, δώστε λίγο νερό εκεί, δεν την έχεις δώσει. Ελά τώρα, κοριτσάκι. Τι πόνος ήταν αυτό, σαν να με κόβαν στη μέση. Αυτό με τη μέση που κόβανε το λέει και το βιβλίο, βλέπεις, άρα σε καλό δρόμο είμαστε. Μαμά, πες της να σκάσει. Σκάσε. Άπα, νευρική κόρη σας, άμα πάρει και το παιδί καήκατε. Πες της ρε καλέ. Τι καλέ? Άιντε, έξω. Τον ήπιανε καλέ τον αέρα της γυναίκας. Παίρνε έξω, καμάζι άσε με Αλλά από κοντά της το σουφάνις μου είναι αυτός κατάπτυστος. Άρε Φάνη, άρε Φάνη. Εσείς είστε γιατρός, φαντάζομαι. Και αυτή του ίδιου, φαντάζεται. Τι είπε? Τίποτα. Σε σύστησε. Δεν είπα τίποτα. Τώρα θα είπω όμως. Τώρα θα είπω. Δεσποινής, για εδώ. Για εδώ προχώρα. Για προχώρα απ' έξω να τα πούμε. Τι θέλετε? Γάντια. Ναι. Η μαμά μου θέλει γάντια χειρουργικά, ξέρετε, για να με πιάνει. Ευχαρίστως να σας φέρω, αλλά δεν έχουμε. Δηλαδή, είχαμε ένα παλιά, αλλά το φορούσαμε να αλλάξει μέχρι που χάλασε. Μήπως να σας φέρω της κουζίνας? Ναι. Φέρτε ό,τι έχετε. Εσύ έξω, εσύ έξω. Εσύ μη στέκεσαι, σαν ηλίθια ξεκίνα. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Πρόξε! Καταλάβατε τώρα. Αυτή η αλωτρίωση με έφαγε. Αυτή η καριόλα η αλωτρίωση. Είμαστε τόσο ταιριαστοί με το Φάνη μου. Όλοι μας το λέγανε. Ποιοι όλοι? Και οι φίλοι μου από τη Λαμία. Γιατί με τους δικούς του τους καράβλακους τι παρέα να κάνεις και τι να πεις. Γιατί μου χρήτσα για το δάγκο. Μην πίνεις άλλα, βρε κοριτσάκι μου, μην πίνεις άλλα. Έτσι λίγο για την παρέα. Και τα έκανα όλα γι' αυτό να ναι. Μέχρι λιποαναρρόφηση. Τόσο πολύ τον αγαπούσε. Όλα τα έκανα γι' αυτόν. Όλα τα έκανα και με την αδερφή του. Με την αδερφή του τη Βλαχάρα μίλησα. Και με ξόμπου το πήγα στα σκυλάδικα στη Λιβαδιά. Και τσάπησα. Και ελιόπανα έστρωσα και τη Μόνικα. Κάθε μέρα την επέζαμε. Πανάω και σκάστε με αυτό το Φάνη. Γιατί τι σας έκανε τώρα εσάς το Φάνη? Άιντε βέβαια.